Σήμερα θα δούμε ανθρώπους που είχαν κακές σατανικές σκέψεις. Ξέρεις, εκείνα τα πράγματα που σκεφτήκαμε αλλά τελικά δεν τα κάναμε ποτέ. Κάποιοι τα έκαναν. Με τι αρχίζουμε τα... Ποιος κυκλοφορεί με μια σκούπα στο δρόμο? Λοιπόν, η περιγραφή λέει ότι έπιασα την κοπέλα μου να κάνει cheat meal. Μ' αρέσει που η άλλη το κρατάει έτσι το μεταξύ και δεν το κουνάει από εκεί πέρα. Λες και έχει αποδεχτεί τη μοίρα της. Αποφάσισα να πλύνω τα δόντια μου και μετά, αφού τα δόντια μου ήταν πεντακάθαρα, είπα να τα ξαναβρωμίσω πίνοντας έναν χυμό. Μου έχει περάσει και εμένα αυτός ο πειρασμός, αλλά λέω κρίμα είναι ρε παιδί μου τώρα. Τόσο κόπο έκανα να πλύνω τα δόντια μου. Άλλοι άνθρωποι δεν δρούνε με αυτό το σκεπτικό. Όμως, όπως βλέπετε εδώ, ο φίλος χέστηκε αν μόλις έπλυνε τα δόντια του. Εδώ ο φίλος το βλέπουμε να κρεμάει έναν πίνακα, χαρά στη γενναιότητά του, μέσα στο Λούβρο. Το γνωστό, το μουσείο το Λούβρο. Ξέρεις, εκείνο που έχει την απόλυτη ασφάλεια, που έχεις δει τη Μόνα Λίζα. Αυτός πήγε και έβαλε ένα πίνακα με τα μούτρα του εκεί πέρα. Είχε αυτή τη σκέψη, το έκανε εννοείται TikTok. Και φαντάζομαι ότι μετά από αυτό το TikTok θα τον βρίσκουμε λογικά σε κάποιο κρατητήριο, σε κάποιο μπουντρούμι, να περιμένει να περάσουν τα χρόνια για να εκτίσει την ποινή του. Κοιμάμαι φορώντας τα παπούτσια μου. What? Δεν θα σταθώ στο γεγονός ότι αυτό προφανώς είναι βρώμικο, αλλά πώς αντέχεις να φοράς τα παπούτσια σου χωρίς κάλτσες? Νομίζω αυτό είναι πιο σατανική σκέψη από το να κοιμάσαι χωρίς να βγάζεις τα παπούτσια. Διόρθωσέ με αν κάνω λάθος. Μόνο εγώ βρίσκω περίεργο το αίσθημα να κουμπάει το γυμνό σου πόδι μέσα σε ένα παπούτσι. Δεν ξέρω, μου προκαλεί μια ψυχαμάρα. Μια έξτρα υδροτήλα. Δεν ξέρω. Μου φαίνεται περισσότερο σατανικό αυτό. Παρακατώ. Εδώ είναι βλαράκι, του λέει: κολώνεις να σηκώσεις τα χέρια σου και να φωνάξεις όλους? Όχι, δεν κολώνω. Και είναι μέσα σε ένα αμφιθέατρο εδώ πέρα και λέει: εντάξει, δεν έχω τι να κάνω με τη ζωή μου. Ας αρχίσω να φωνάζω: όλοι παρακαλώ την προσοχή σας. Συνεχίστε αυτό που κάνατε. Το κοινωνικό άγχος πρέπει αυτό να φοβάται τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Όχι αυτός να φοβάται από το κοινωνικό άγχος. Σκέψου 2 φορές πριν χρησιμοποιήσεις την τουαλέτα ενός αεροπλάνου. Γιατί μπορούμε ακόμα να μπούμε και μας δείχνει τον τρόπο ότι μπορείς να ξεκλειδώσεις την πόρτα της τουαλέτας, ακόμα κι αν αυτή είναι κλειδωμένη από μέσα. Δεν ταξιδεύω συχνά με αεροπλάνο, αλλά μετά από αυτό το βίντεο μου γεννήθηκε άλλος ένας νέος φόβος. Ευχαριστώ, να σε καλά. Ακούστε εδώ διαολεμένη σκέψη. Ο συγκεκριμένος μαθητής πετάει σκουπίδια στο σχολικό, έτσι ώστε να τον πιάσει ο καθηγητής και να την πληρώσουν όλοι οι υπόλοιποι με τρέξιμο την ώρα της γυμναστικής. Μόλις το μάθουν οι υπόλοιποι ότι εσύ ευθύνεσαι για το πρωινό τρέξιμο την πρώτη ώρα της γυμναστικής, νομίζω ότι θα φας πολύ ξύλο. Και τι να σου πω, ότι δεν το αξίζεις. Ο τύπος εδώ γίνεται κακός μπροστά στο μικρό του αδερφό, μπροστά και στη μάνα του. Πάει να του δώσει το milkshake και λέει: σάικ, φέρ το πίσω. Έλα, δώσ' του λίγο ακόμα, αφού το βλέπεις πως θέλει. Πάει να του δώσει, το παίρνει πίσω και πάει να πέσει κάτω το καημένο. Και η μάνα του είναι από δίπλα. Τι έκανες ρε παπά? Στο παιδί, δώσ' του να πιει το milkshake να κουμπούμε. Ω Χριστός και η μάνα του. Δεν θα κάνεις αυτό που νομίζω. Σας παρακαλώ, πες μου ότι αυτός είναι ο μοναδικός άνθρωπος στον κόσμο που πλένει τη σοκολάτα του κάτω από τη βρύση. Μπορώ να νιώσω ήδη το πόσο πολύ έχει παπαριάσει η σοκολάτα. Σε σημείο που μέχρι να κάνω νερό και σοκολάτα δεν πάνε μαζί. Τέλος. Δεν έχει άλλη γνώμη. Τέλος. Ανομαλίες είναι αυτά. Άντε γεια. Με ανώμαλους δεν μιλάω. Σιγουρεύοντας ότι και οι δύο μεριές του μαξιλαριού είναι ζεστές. Και το βλέπω αυτό το βίντεο καλοκαίρι. Βλέπουμε εμείς αυτό το βίντεο που γυρνάμε το μαξιλάρι από τη μία μεριά στην άλλη για να νιώσουμε εκείνη τη μικρή δροσούλα για εκείνα τα λίγα δευτερόλεπτα. Και ο άλλος πήγε και έβαλε ολόκληρο το μαξιλάρι στο φούρνο μικροκυμάτων. Γιατί ρε φίλε, εντάξει, κάτι πάει στραβά εδώ, κάτι πάει στραβά. Είπαμε, σατανικές σκέψεις, αλλά αυτά τα πράγματα με κάνουν πάρα πολύ trigger. Κάνοντας γυμναστική με τα jeans, φαντάσου όλους τους γύρω τους ανθρώπους πώς θα τον κοιτάνε αυτόν εδώ. Μάλλον ο συγκεκριμένος είχε να πάει σε ραντεβού μετά και λέει: εντάξει, δεν με παίρνει ο χρόνος, βάλε τώρα ότι έχεις πήγε γυμναστήριο και μετά πάνε έβρες και το κοπελούι να πούμε. Βάζοντας πρωτεΐνη μέσα σε σοκολατούχο γάλα. Ο συγκεκριμένος συνδυασμός θα σε κάνει να χέσεις με τόσο πολύ δύναμη στην τουαλέτα που από την όθηση που θα πάρεις θα πας ένα γρήγορο ταξιδάκι στον Άρη.
Ναι, θα είσαι ο πρώτος άνθρωπος που θα κατοικήσει στον Άρη, γιατί θα έχεις πιει πρωτεΐνη με σοκολατούχο γάλα. Εκρηκτικός συνδυασμός, κυρίες και κύριοι. Αν μετά από όλες αυτές τις κακές σκέψεις έχεις μία καλή σκέψη, τότε αυτή σίγουρα είναι να πας να τσεκάρεις το merch μας στο creatorshop.gr. Εκεί θα βρεις μπλούζες, αφήσεις, μπρελόκ και άλλα πολλά. Μία παραγγελία είναι σίγουρα μια καλή σκέψη και βοηθάει το κανάλι. Επιστροφή στις κακές σκέψεις τώρα. Νιώθω ότι κάποιος θα καταλήξει στη φυλακή μετά από αυτό το βίντεο. Και θα είμαι εγώ. Γιατί θα πάω να βρω αυτόν τον άνθρωπο. Ξέρω τι θα κάνει ήδη. Δεν χρειάζεται να δω το βίντεο. Αν δεν ήμουν καχύποπτος, θα με ακούγατε να λέω πω, τι τάξη. Τέτοια τάξη. Τι αλφαδιά. Τέτοια αλφαδιά. Δείτε εδώ ταλέντο άνθρωπος πως βάφει γύρω-γύρω την πρίζα. Αλλά σας ξέρω εκεί στο TikTok. Οι κακές σκέψεις που έχετε είναι πολύ πιο πέρα από τις δυνάμεις μου. Θα κρατηθώ. Έχουμε ακόμα δρόμο για να τελειώσει το βίντεο. Αυτός εδώ, κυρίες και κύριοι, είναι ένας καταστροφέας εγγράφων. Ο καταστροφέας εγγράφων έχει ως σκοπό να κάνει ροδέλες χαρτιά, όχι λεφτά. Okay. Και εδώ λέει: η μάνα μου μόλις έκανε ροδέλες όλα μου τα λεφτά, όλες μου τις οικονομίες. Δεν μπορώ να φανταστώ πόσο χοντρό ήταν αυτό που έκανες για να καταλήξει η μάνα σου να σου κάνει ροδέλες όλα σου τα λεφτά. Είναι σαν να λες: πόσο τιμωρία θες? Ναι, τόσο τιμωρία θέλω. Εκεί μέσα παίζει να έχει άνετα $100,000. Πόνεσαι ψυχούλα μου. Εν τω μεταξύ, fun fact: στην Αμερική είναι παράνομο να καταστρέφεις χρήματα. Δεν ξέρω αν ισχύει το ίδιο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά στην Αμερική, άμα δουν αυτό το βίντεο, θα βρεις τον πελά σου. Ναι, είναι από αυτά τα βίντεο που λες ότι η περιέργεια σκότωσε τη γάτα. Πολύ έξυπνο, κοπέλα μου. Μπράβο. Για την ιστορία το συγκεκριμένο μηχανισμό τον χρησιμοποιούν σε μπαρ για να καθαρίζουν, για να βράζουν νερό. Σίγουρα όχι για να βάζεις εσύ το χέρι σου. Ευτυχώς που το έκανες εσύ για εμάς, για να μην χρειαστεί να το κάνουμε εμείς. Όχι ότι δεν το σκεφτόμασταν, εσύ το σκέφτηκες και το έπραξες κιόλας. Επήρες αυτό που σου άξιζε. Συγχαρητήρια για την προαγωγή σας ως πελάτη. Μπράβο. Και σανότερα. Κοιμάμαι χωρίς το μαξιλάρι μου. Θα κάνω εδώ το συνήγορο του διαβόλου. Καμιά φορά δουλεύει. Okay. Καμία φορά, όχι πάντα, αλλά αντικειμενικά όμως, επειδή εγώ κάθε φορά κοιμάμαι όπως να είναι το βράδυ, πολλές φορές το μαξιλάρι μου καταλήγει στο πάτωμα. Οπότε αυτό σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή, μόνο εκείνη τη στιγμή, με βόλευε. Οπότε δεν είναι τόσο κακή σκέψη. Το κάνω κι εγώ. Θυμήσου ότι έχεις ελεύθερη βούληση, λέει εδώ πέρα. Γιατί την καημένη τη φράουλα? Τι σου φταίξε? Δεν ήταν καν χαλασμένη. Αυτό εδώ, το θυμίσου ότι έχεις βούληση, είτε είναι ένα συγκεκριμένο trend στο TikTok, θα το δούμε και παρακάτω. Όπου για κάποιο λόγο αποφάσισε ο καθένας να κάνει ό,τι του κατέβει. Επειδή είμαστε άνθρωποι και έχουμε ελεύθερη βούληση. Και την πλήρωσε η καημένη φράουλα, όπως βλέπετε εδώ. Για να καταλάβετε τι εννοώ, έχουμε εδώ την κοπέλα, η οποία θυμάται ότι έχει ελεύθερη βούληση και λέει: ωραία, ασχίσω το γάλα στο πάτωμα. Και το υπόλοιπο πάνω μου, αυτό δεν το περίμενα. 5 minutes later. Ελεύθερη βούληση, παιδιά. Δεν έπρεπε να το κάνω αυτό, Ήταν παγωμένο. Καλοκαίρι είναι, το χρειαζόμουν αυτό. A few moments later. Θα κλείσω το κλουβαστικό μου, πάθω μια πνευμονία εδώ μέσα. Tutorial πώς να χάσετε την κοπέλα σας με μόνο μία κίνηση. Και την έφαγε τη φάπα και λίγο του κάνες. Αιωνία η μνήμη του παγωτού. Αιωνία η μνήμη. Μη μου πεις ότι και εσύ είσαι ο τύπος. Θυμήσου ότι έχω ελεύθερη βούληση. Είναι αυτό. Τι κάνει? Τι κάνει? Σε πιάνει μια ιδέα. Γιατί? Όπο μάγκες. Πίτσα με χώμα. Καινούργια γεύση. Προσποιούνται ότι βγάζουν φωτογραφία ενώ κανείς δεν τους βγάζει φωτογραφία. Και η πλάκα είναι ότι αυτοί που πάνε περάσουν σταματάνε γιατί νομίζουν ότι υπάρχει άτομο. Αλλά σας έχω εξήγηση. Ο Τζον Σίνα βγάζει τη φωτογραφία. Ήταν εκεί όλη την ώρα. Οι κακές σκέψεις νίκησαν. Όχι, τι θα κάνουν αυτοί? Είναι μέσα στον ανελκυστήρα και λένε: ας πατήσουμε εδώ το καμπανάκι το οποίο στέλνει σήμα στην πυροσβεστική. Έλα, όλοι έχετε σκεφτεί να το πατήσετε αυτό το κουμπί, έστω μία φορά όταν ήσασταν μικροί. Να σταθούμε στο γεγονός ότι η πυροσβεστική ήρθε κατευθείαν. Λες και παίζουμε GTA και σπόναρ εκεί πέρα. Oh shit. Here we go again. Πραγματικά να ρωτιέμαι πώς ήρθε τόσο γρήγορα η πυροσβεστική. Αναθεωρώντας όλη σου τη σχέση επειδή τρώει πίτσα με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, αδερφέ, άστινα να φύγει. Υπάρχουν και αλλού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια. Αλλά αυτή δεν είναι γραφτό να είναι μαζί σου. Πώς να γίνεις ένα κολόπεδο στο Λύκειο.
ο τύπος καμπέρωνε από πίσω και βούτυξε το σάντουιτς από την καημένη την κοπέλα. Η οποία κιόλας φαίνεται δεν έχει άλλα λεφτά πάνω της. Και να πού πήγε τώρα αυτός με το σάντουιτς μου. Αυτός είναι ένας φόβος που έχω εγώ όταν βγάζω λεφτά από το ATM. Λες και όταν βγει το 20άρικο, φοβάμαι ότι θα πεταχτεί κάποιος από πίσω και θα μου πάρει το 20άρικο. Και θα αρχίσει να τρέχει. Θα έχουμε γεμίσει κολόπεδα. Πες μου ότι δεν είναι η φάρσα με το αόρατο μελάνι. Ναι, είναι η φάρσα με το αόρατο μελάνι. Ω, φοβερά ξυπνητούρια θα έχεις, φιλενάδα μου. Καλημέρες. Δεν της άρεσε. Με την τζίβλα στο μάτι δεν νομίζω ούτε εμένα να μου άρεσε. Λοιπόν, μάγκες, αυτό μεταξύ μας, γράψτε μου κάτω στα σχόλια έναν φίλο YouTuber που θα θέλατε να του κάνω αυτή τη φάρσα. Κρυφά όμως, δεν πείτε τίποτα πουθενά. Και θα ανέβει σε short. Πάμε, γράψτε. Ωραία, μα αν δω τι έχει εδώ πέρα. Ένα σφυρί. Τι κάνει ένα σφυρί, αδερφέ. Για να βρω στο τζάμι. Όχι, κύριε Μάγκης. Κοίτα να δεις που μας έλεγαν αλήθεια ότι ισχύουν οι νόμοι της φυσικής. Πάει το τζάμι τώρα. Ποιος πληρώνει για το τζάμι? Αν εγώ έχω μια κακιά μέρα, τότε και οι υπόλοιποι έχουνε. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Αυτό ξεπερνάει την κακιά σκέψη. Αυτό είναι οριακά παράνομο. Δείτε, είναι και κρυμμένο το account του TikTok, να μην μπορούμε να το βρούμε. Δεν θες να το βρεις τώρα αυτό να πας να του σπάσεις τα μούτρα με αυτό που κάνει? Γιατί τα επόμενα παιδατάκια στο ράφι ή σοκολάτα μπορεί να είναι αυτά που θα πάρεις εσύ. Ο κόσμος έχει χαζέψει, αλήθεια. Αν τα νεύρα σου αντέχουν ακόμα περισσότερο μετά από αυτό το βίντεο, κάνε κλικ εδώ πέρα για να δεις τα χειρότερα design fail. Εννοείται, άμα σου άρεσε το βίντεο, χτύπα ένα like, κάνε μια εγγραφή. Άμα είσαι νέος στο κανάλι, τσέκαρε το merch μας στο πρώτο link στην περιγραφή. Και μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.